Συνεχίζουμε με την τρίτη και τελευταία θεματική ενότητα. Παρακαλώ να προσέλθει ο κύριος Βασίλειος Καλές, χειρουργός μαστού από το Ναυτικό Νοσοκομείο Αθηνών. Θα μας μιλήσει για τη θεραπευτική τακτική σε Byrans 4 βλάβες του μαστού, μία πρόκληση για τον χειρουργό. Ο κύριος Καλές. Καλησπέρα. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ιδιαίτερα τιμητική πρόσκληση να συμμετάσχω σε αυτή την ημερίδα, η οποία έχει πολύ επίκαιρη θεματολογία και πολύ υψηλό επίπεδο και ομιλιών και ομιλητών. Είναι χαρά και τιμή μας που βρισκόμαστε εδώ. Θα πω δύο λόγια για την θεραπευτική τακτική, πολύ σωστή η λέξη τακτική, συγχαρητήρια για την επιλογή, σε Byrans 4 βλάβες του μαστού και το ρόλο του χειρουργού σε όλη αυτή τη διαδικασία. Ο καρκίνος του μαστού σήμερα, ως γνωστόν, είναι ο συχνότερος καρκίνος παγκοσμίως και οι εντατικές προσπάθειες για screening έχουν οδηγήσει σε διάγνωση μικρών, μη ψηλαφιτών πρώιμων αλλοιώσεων σε ένα πολύ υψηλό ποσοστό που φτάνει μέχρι και το 50% των περιπτώσεων. Παράλληλα, έχει αναπτυχθεί και η απεικόνηση του μαστού και στη σύγχρονη εποχή, εκτός από την προληπτική μαστογραφία και το συμπληρωματικό υπερηχογράφημα, έχουμε όπλα όπως η μαγνητική τομογραφία, η τομοσύνθεση, η μαστογραφία με σκιαγραφικό, τεχνικές του υπερήχου όπως η ελαστογραφία, ο τρισδιάστατος υπέρηχος και ο αυτοματοποιημένος υπέρηχος μαστών. Αντίστοιχα, έχει αναπτυχθεί και το σύστημα ταξινόμησης αλλοιώσεων του μαστού κατά Byrans, το οποίο στην ουσία είναι ένα σύστημα που μας βοηθά να μιλάμε όλη την ίδια γλώσσα. Σύμφωνα με το σύστημα Byrans, τόσο στη μαστογραφία όσο και στον υπέρηχο, αξιολογούνται διάφορα χαρακτηριστικά της απεικόνησης. Για παράδειγμα, στη μαστογραφία θα δούμε την σύνθεση του μαστού, την παρουσία και τον χαρακτηρισμό μιας μάζας, την συμμετρία ή ασυμμετρία, τις διαταραχές αρχιτεκτονικής, τις αποτιτανώσεις και κρίνουμε τόσο τη μορφολογία τους όσο και την κατανομή τους και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν υπάρχουν κατηγορίες στο σύστημα ταξινόμησης κατά Byrans και η κατηγορία στην οποία θα αναφερθούμε στην παρουσίαση αυτή είναι η κατηγορία 4, οι αλλοιώσεις ύποπτες για κακοήθεια, μια ιδιαίτερα ετερογενής κατηγορία, καθότι σε αυτή συμπεριλαμβάνονται αλλοιώσεις που είναι ύποπτες για κακοήθεια από 2% έως και 95%. Οπότε υπάρχει μεγάλη ετερογένεια στο τι βλέπουμε. Και ποιες είναι συνήθως αυτές οι αλλοιώσεις, πότε χαρακτηρίζουμε μια αλλοίωση ως Byrans 4. Αυτά που θα σας αναφέρω είναι παραδείγματα, είναι πολύ εκτενής η λίστα, αλλά για παράδειγμα Byrans 4α βλάβη θα ήταν μια νέα μάζα σε ένα μαστό η οποία δεν είναι καλά περιγεγραμμένη και έχει μια άτυπη απεικόνηση, ή για παράδειγμα μια σύμπλοκη κίστη που έχει και κυστικό και συμπαγές περιεχόμενο. Ως 4β κυρίως μιλάμε εκεί για αποτιτανώσεις που είναι είτε άμορφες είτε λεπτές πλειόμορφες ή μη καλά περιγεγραμμένες συμπαγείς μάζες με μη καλά διακριτά όρια, ενώ ως Byrans 4C θα χαρακτηρίσουμε μια νέα ομάδα λεπτών αποτιτανώσεων με γραμμική κατανομή που είναι ύποπτη ως επιτοπλίστων για ενδοπορικού τύπου βλάβες ή μια νέα κανόνιστη μονήρη μάζα σε ένα μαστό. Οι οποίες αυτές οι βλάβες, όπως υποδεικνύει η κατηγοριοποίηση στην κατηγορία 4, χρειάζονται ιστολογική ταυτοποίηση, χρειάζονται βιοψία. Για πολλά χρόνια χειρουργική βιοψία υποσήμανση, γιατί συνήθως μιλάμε για μη ψηλαφιτές βλάβες, αποτελούσε το χρυσό κανόνα. Η σήμανση μπορεί να γίνει είτε με οδηγό σύρμα, είτε με άλλες μεθόδους νεότερες, όπως το ρολ ή νεότερες μαγνητικές και RF τεχνικές. Και η σήμανση γίνεται με την τεχνική με την οποία απεικονίζουμε ευχερέστερα τη βλάβη, η οποία μπορεί να είναι ο υπέρηχος, η μαστογραφία ή η μαγνητική τομογραφία μαστών. Είναι όμως πραγματικά ο χρυσός κανόνας. Η αλήθεια είναι ότι συνολικά από την κατηγορία Byrans 4, τα 2 τρίτα των ασθενών έχουν μια καλοήθεια. Οπότε τρώνε στην ουσία ένα χειρουργείο, μια αναισθησία, μια νοσηλεία, αφαιρείται ένα τμήμα του μαστού,
μπορεί να επηρεαστεί υπό συνθήκες το αισθητικό αποτέλεσμα. Έχουμε τις μεταγχειρητικές αλλοιώσεις που δυσχεραίνουν την επόμενη απεικόνηση αλλά και το κόστος, και στα 2 τρίτα των περιπτώσεων έχουμε μια καλοήθεια. Επίσης, αν η ιστολογική μας δείξει μια κακοήθεια, πρέπει να χειρουργηθεί ξανά η γυναίκα, ανάλογα βέβαια με τον τύπο της κακοήθειας και τις συνολικές δυνατότητες αντιμετώπισης, ενώ εξαλείφεται και η δυνατότητα για προεγχειρητικές θεραπείες, η οποία βέβαια στην κατηγορία BI-RADS 4 αυτό το πρόβλημα είναι περιορισμένο, γιατί συνήθως δεν μιλάμε για μεγάλες μάζες και ως εκ τούτου η θέση των προεγχειρητικών θεραπείων είναι πολύ περιορισμένη. Έτσι, όταν έχουμε μια ύποπτη αλλίωση, αν έχουμε μια καλοήθη πάθηση, δεν θα κάνουμε κάτι παραπάνω. Αν έχουμε μια αλλίωση υψηλού κινδύνου, θα την αντιμετωπίσουμε υπό προϋποθέσεις που θα αναφερθώ παρακάτω. Και ενώ άμα έχουμε μια κακοήθη πάθηση, θα σχεδιάσουμε μετά μια θεραπευτική αντιμετώπιση προσαρμοσμένη στο είδος και το στάδιο της θεραπείας. Νεότερες μέθοδοι διάγνωσης είναι οι βιοψίες οι διαδερμικές, και η κυταρολογική και η ιστολογική core biopsy. Η κυταρολογική εξέταση, γνωστή σε όλους FNA, είναι γρήγορη, είναι άμεση, είναι ασφαλής, έχει πολύ χαμηλό κόστος, έχει μεγάλη ευαισθησία και ειδικότητα όταν ειδικά εκτελείται η διάγνωση από κυταρολόγο που έχει εξειδίκευση στις παθήσεις του μαστού, όμως έχει και πολλούς περιορισμούς. Για παράδειγμα, έχει αντένδειξη σε μικροαποτιτανώσεις, που είναι μια μεγάλη κατηγορία, υποκατηγορία των BI-RADS 4 αλλοιώσεων. Τα δείγματα βγαίνουν μη διαγνωστικά σε αρκετά υψηλά ποσοστά όταν δεν απευθυνόμαστε ειδικά σε εξειδικευμένο κυταρολόγο μαστού. Έχουμε ασαφείς διαγνώσεις σε καλοήθεις παθήσεις. Δεν μπορεί εύκολα, για παράδειγμα, μια κυταρολογική να μας διακρίνει, για παράδειγμα, ένα complex fibroadenoma, ένα άτυπο ειναδένομα από ένα κανονικό. Δεν έχουμε οριστική διάγνωση στις υψηλού κινδύνου βλάβες, όπως για παράδειγμα στην ατυπία, και δεν μπορούμε να διακρίνουμε το in situ από το διθητικό καρκίνωμα. Άρα, κατά συνέπεια, σε πολλές περιπτώσεις που μπορεί να είναι και πάνω από 50%, δεν έχουμε ακριβή προεγχειρητική διάγνωση, αλλά έχουμε μια διάγνωση που προσανατολίζεται προς μια κατεύθυνση περισσότερο, παρά δίνει οριστικές απαντήσεις. Η core biopsy, από την άλλη, είναι μια ασφαλής μέθοδος που γίνεται με τοπική αναισθησία, ελάχιστα επεμβατική, και μας παρέχει ιστολογική διάγνωση χωρίς χειρουργείο, και άρα τη δυνατότητα να σχεδιάσουμε καλύτερα ένα θεραπευτικό χειρουργείο. Παρέχει ιστολογικά χαρακτηριστικά μιας καλοήθειας, αν πρόκειται για καλοήθη πάθηση, μπορεί να διακρίνει το in situ από το διθητικό καρκίνωμα, ταυτοποιούμε τις υποδοχείς, όπως είπαμε και σε νωρίτερη παρουσίαση, στον καρκίνο, και μπορούμε πολύ ευχαρίστως να προσαρμόσουμε, να εντάξουμε και στο πλάνο μας τις νεοεπικουρικές θεραπείες, αν χρειάζεται. Επίσης, έχει πιο αξιόπιστα αποτελέσματα σε μικροαποτιτανώσεις και σε περιοχές με διαταραχή της αρχιτεκτονικής. Βέβαια, έχει μεγαλύτερο κόστος, είναι πιο επεμβατική μέθοδος και στις ασθενείς μας χρειάζεται να κόψουμε και τα αντιπικτικά, και κάποιες φορές είναι δυσχερής ή με αυξημένες επιπλοκές η δειγματοληψία σε περιοχές όπως η οπισθοθηλαία περιοχή ή πλησίον του μείζωνος θωρακικού. Η core biopsy μπορεί να γίνει είτε με συμβατικό πιστόλι, είτε με βιοψία υποβοηθούμενη από αναρρόφηση, και η απεικονιστική της καθοδήγηση μπορεί να γίνει με υπέρηχο μαστογράφο, μαγνητικό τομογράφο, και η επιλογή της τεχνικής εξαρτάται από τη φύση της αλλίωσης, τη διαθεσιμότητα βεβαίως των μέσων και τις ιδιαιτερότητες της ασθενούς. Έτσι λοιπόν, όταν έχουμε μια ογκόμορφη αλλίωση, ένα οζίδιο, μια διαταραχή της αρχιτεκτονικής, το οποίο φαίνεται στον υπέρηχο, θα προτιμήσουμε να κάνουμε μια core biopsy υπέρηχο. Αν έχουμε κάποια αλλίωση που είναι μόνο μαστογραφική ή είναι σχετικά μικρή και φοβόμαστε ότι δεν θα την πετύχουμε καλά με τον υπέρηχο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την στερεοτακτική βιοψία. Στις αποτιτανώσεις, η βιοψία εκλογής είναι η στερεοτακτική βιοψία όταν οι αποτιτανώσεις δεν συνοδεύονται από συμπαγές στοιχείο. Το υπερηχογράφημα δεν είναι ο καλύτερος τρόπος για να κάνουμε δειγματοληψία. Σε εξαιρετικές περιπτώσεις, με πολύ καλά μηχανήματα και ακτινολόγο που είναι πολύ σίγουρος για τον εαυτό του, μπορούμε να το επιχειρήσουμε. Πάντα θα πρέπει μετά το δείγμα να το μαστογραφούμε για να επιβεβαιώσουμε την ορθή λήψη της περιοχής. Γενικά η σύσταση είναι στερεοτακτική βιοψία. Ενώ όταν έχουμε μια αλλίωση, μια BI-RADS 4 αλλίωση στη μαγνητική μαστογραφία,
Κοιτάμε αν είναι ορατή και σε κάποια άλλη εξέταση που απαιτεί λιγότερα resources για να κάνεις μια βιοψία. Αν ναι, τη διαχειριζόμαστε με βάση τη μαστογραφία ή τον υπερηχογράφημα. Αν είναι εμφανής μόνο στην μαγνητική τομογραφία, θα κάνουμε ένα second look υπερηχογράφημα. Αν βρίσκουμε τη βλάβη, πάμε στο πάνω κουτάκι βιοψία υποϊπέριχο. Αν δεν βρίσκουμε τη βλάβη, θα τη διαχειριστούμε με βάση τη μαγνητική τομογραφία. Ο ρόλος όμως του χειρουργού, εκτός από το να καθοδηγήσει την ασθενή και να συνεργαστεί με το ακτινολογικό τμήμα για την εκτέλεση μιας διαδερμικής βιοψίας, μερικές φορές και κατ' εξαίρεση μπορεί να απαιτηθεί χειρουργική παρέμβαση για την ταυτοποίηση, την ιστολογική ταυτοποίηση μιας BIRADS 4 βλάβης. Έτσι λοιπόν, θα πω επιγραμματικά ποιες είναι οι ενδείξεις της χειρουργικής βιοψίας μετά από μια διαδερμική βιοψία. Πότε λοιπόν θεωρούμε ότι συμπληρωματικά πρέπει να πάρουμε μεγαλύτερο ιστοτεμάχιο για να έχουμε μια ιστολογική διάγνωση ή πότε χρειάζεται να κάνουμε μια χειρουργική βιοψία χωρίς να έχει προηγηθεί διαδερμική. Ενδείξεις λοιπόν χειρουργικής βιοψίας μετά από διαδερμική βιοψία. Ο στόχος εδώ είναι η αποφυγή της υποεκτίμησης της αλλίωσης. Η αποφυγή δηλαδή του να χαρακτηρίσουμε, να παρακολουθήσουμε, να μην αντιμετωπίσουμε μια ενδυνάμει κακοήθη βλάβη. Έτσι λοιπόν, όταν υπάρχει ασυμφωνία αποτελεσμάτων βιοψίας και απεικόνησης, οφείλουμε να επανεπιχειρήσουμε, είτε κάνοντας μια καινούργια κορμπάιοψη, είτε αφαιρώντας την αλλίωση ολόκληρη, ανάλογα με τα χαρακτηριστικά της αλλίωσης και αφού ενημερώσουμε πλήρως και την ασθενή. Η άτυπη επιθυλική υπερπλασία είναι μια ένδειξη για περαιτέρω χειρουργική βιοψία, η διάγνωση μιας ακτινωτής ουλής, θυλωματώδεις αλλοιώσεις που μπορεί να περιέχουν ατυπία, ειδικά όταν δεν έχουν αφαιρεθεί ολόκληρες από την διαδερμική τεχνική βιοψίας, και αυτό το λέω γιατί σε αρκετές περιπτώσεις με συσκευή βιοψίας υποβοηθούμενης υποαναρρόφησης μπορούμε να εκτάμουμε πλήρως μια θυλωματώδη αλλίωση. Οι νοοεπιθυλιακές αλλοιώσεις που έχουν πιθανότητα να υποκρύπτουν φυλλοειδή όγκο, βλενοπαραγωγή όγκοι όπως η βλενοκύλη, μυοεπιθυλιακοί όγκοι που έχουν σχετικά υψηλά ποσοστά υποεκτίμησης της βλάβης, η λοβιακή νεοπλασία που συμπεριλαμβάνει το NALH και το LCIS υπό προϋποθέσεις και η επίπεδη επιθυλιακή ατυπία υπό προϋποθέσεις. Ας τα δούμε αυτά λίγο πιο αναλυτικά, τις κυριότερες κατηγορίες. Όταν έχουμε, για παράδειγμα, ατυπία, άτυπη επιθυλιακή υπερπλασία, η οποία ανεβρίσκεται είτε σε core biopsy, είτε σε core biopsy, είτε σε vacuum assisted breast biopsy, η σύσταση είναι να προχωρούμε σε ευρύτερη εκτομή για τους περισσότερους ασθενείς. Εξαίρεση μπορεί να είναι ασθενείς με πολύ μεγάλες συνοσηρεότητες ή σε μεγάλη ηλικία, καθώς το upgrade rate, τα ποσοστά υποεκτίμησης μάλλον, είναι περίπου 10 με 20%. Αντίστοιχα στην άτυπη λοβιακή υπερπλασία, όταν αυτή είναι, ξαναλέω εδώ μιλάμε για BIRADS 4 βλάβες που έχουν βιοψηθεί, που είναι συνήθως μόνο απεικονιστικές και έχουν βιοψηθεί υπό υπέρηχο ή μαστογραφία. Λοιπόν, η χειρουργική βιοψία εκτελείται όταν υπάρχει και άλλη αλλίωση πλησίων της κύριας αλλίωσης για την οποία νιώθουμε ότι χρειαζόμαστε βιοψία, ενώ για τις υπόλοιπες αλλοιώσεις συνίσταται παρακολούθηση και αντιμετώπιση της ασθενούς ανάλογα με τον επιπρόσθετο πλέον κίνδυνο που έχει για ανάπτυξη καρκίνου του μαστού στο μέλλον. Κοινώς, μια ALH σε μια vacuum assisted βιοψία που είναι πλήρης, σε μια ομάδα αποτιτανώσεων που είναι πλήρης και δεν έχουμε υπολοιπόμενες αποτιτανώσεις πίσω, δεν χρειάζεται να πάμε να πάρουμε μεγαλύτερο κομμάτι. Αντίστοιχα για το LCIS, όταν αυτό είναι, το οποίο συνήθως είναι τυχαίο έβριμα σε βιοψίες που γίνονται για άλλους λόγους ή σε βιοψίες αποτιτανώσεων, η χειρουργική επέμβαση και η χειρουργική επανεκτομή συνίσταται για LCIS που έχουν μη κλασικά χαρακτηριστικά όπως το πλειόμορφο, όπως η παρουσία κόμμεντο νέκρωσης, το αποκρινές ή το που έχει κύτταρα δίκηνης φραγιστήρος, ή εάν δεν υπάρχει συμφωνία των απεικονιστικών ευρημάτων με την ιστολογική μας και υποψιαζόμαστε ότι υποκρύπτεται
διηθητικό σκέλος. Και αυτό γιατί τα ποσοστά υποεκτίμησης είναι κάτω από 5% και έτσι πολλές φορές μπορούμε να διαχειριστούμε την ασθενή μόνο και πάλι με βάση την άνοδο του σχετικού κινδύνου για εμφάνιση καρκίνου του μαστού στο μέλλον. Βέβαια, για το LCS, για παράδειγμα, αν διαγνωστεί σε μια πολύ νέα ασθενή, ο σχετικός κίνδυνος μπορεί να ανέβει τόσο πολύ που να χρειαστεί να τις προτείνουμε προφυλακτικές παρεμβάσεις, είτε αυτές είναι φαρμακολογικές είτε είναι χειρουργικές. Όμως, η βλάβη αυτή καθ' αυτή, στο 95% των περιπτώσεων δεν χρειάζεται εκτομή. Και τέλος, η επίπεδη επιθυλιακή ατυπία. Η λέξη ατυπία μάλλον είναι παραπλανητική σε αυτή την πάθηση και αυτό το λέω γιατί τα ποσοστά αναβάθμισης σε διηθητικό ή μη διηθητικό καρκίνο για την απλή επίπεδη επιθυλιακή ατυπία είναι χαμηλά και στην ουσία από τη στιγμή που είναι και μια αλλίωση που συνήθως βρίσκεται σε στερεοτακτικές βιοψίες που γίνονται υπό αναρρόφηση, αν η δειγματοληψία μας είναι αρκετή και αν δεν υπάρχει άλλη αλλίωση που υποπτευόμαστε και δεν υπάρχουν υπολοιπόμενες μικροαποτανώσεις, μπορούμε απλά να την παρακολουθήσουμε και να μην προβούμε σε χειρουργική βιοψία. Αντίστοιχα, υπάρχουν και ενδείξεις χειρουργικής βιοψίας χωρίς να έχει προηγηθεί διαδρομική βιοψία. Η πρώτη και οι οποίες μάλλον συνίσταται στο να μην μπορούμε να κάνουμε είτε η βιοψία υποϊπέριχο είτε στερεοτακτική βιοψία. Έτσι, οι αλλοιώσεις που είναι πολύ κοντά στο θωρακικό τείχομα και διστάζουμε ή φοβόμαστε πάρα πολύ λόγω μικρού μεγέθους και εγκύτητας με το μείζωνα θωρακικό να κάνουμε μια διαδερμική βιοψία, μπορούν να αντιμετωπιστούν δυνητικά με μια χειρουργική βιοψία. Αντίστοιχα, στη στερεοτακτική βιοψία είναι ακόμα περισσότεροι οι περιορισμοί που έχουν να κάνουν και με τον ασθενή και με τη θέση της βλάβης. Ασθενείς με πολύ υψηλό BMI δεν μπορούν να μπουν στο στερεοτακτικό τραπέζι, μπορούν να μπουν μόνο σε καθιστό που μπορεί να μην έχουμε κοντά μας. Ασθενείς με αναπνευστικά προβλήματα ή προβλήματα από το μυοσκελετικό επίσης δεν μπορούν να μπουν στο στερεοτακτικό τραπέζι. Υπάρχουν περιορισμοί στην πρόσβαση, μπορεί να είναι αλλοιώσεις που είναι πίσω από τη θηλή, κοντά στο θωρακικό τείχομα ή κοντά στο δέρμα, που στη στερεοτακτική βιοψία δεν μπορούμε να τις στοχεύσουμε επαρκώς, ή ασθενείς με πολύ μικρούς μαστούς, που και εκεί δεν μπορεί να γίνει η στερεοτακτική βιοψία. Πώς θα κάνουμε όμως τη χειρουργική βιοψία? Χρειάζεται σωστή και ακριβής προεγχειρητική εντόπιση. Η χειρουργική βιοψία είναι μια κατευθυνόμενη επέμβαση, στην οποία οφείλουμε συγκεκριμένα και στοχευμένα να πάμε σε μια πολύ συγκεκριμένη περιοχή και να εξαιρέσουμε μια βλάβη με όσο το δυνατόν περιορισμένη εκτομή φυσιολογικού ιστού. Προϋποθέσεις είναι να κάνουμε και διεγχειρητική απεικονιστική επιβεβαίωση ότι αφαιρέσαμε όντως το κομμάτι που έπρεπε, να προσανατολίσουμε επαρκώς το παρασκεύασμα και να δώσουμε στον παθολανατόμο όσο το δυνατόν περισσότερες κλινικές πληροφορίες και δικές μας αλλά και τις απεικονιστικές και να εφαρμόσουμε μια τεχνική που να εξασφαλίζει ένα αποδεκτό αισθητικό αποτέλεσμα. Η ανοιχτή βιοψία θα πρέπει να είναι ανεξάρτητη επέμβαση από την τελική θεραπευτική πράξη. Δηλαδή δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε την ανοιχτή βιοψία ως κατεύθυνση για διεγχειρητικούς χειρισμούς. Οι μικρές αλλοιώσεις πρέπει να εξαιρούνται πλήρως και η ταχεία βιοψία δεν πρέπει να χρησιμοποιείται όταν είναι πιθανό να καταστήσει αδύνατη την κανονική βιοψία. Ένα παράδειγμα σε αυτό είναι η μικροαποκτανώση του μαστού. Όπως είπα και πριν, η ταχεία βιοψία επίσης δεν πρέπει να χρησιμοποιείται για καθορισμό της τελικής θεραπευτικής παρέμβασης. Η χειρουργική βιοψία, ξαναλέω, θα πρέπει να αντιμετωπίζεται και να προσφέρεται ως μια αυτοτελής διαγνωστική επέμβαση. Τεχνικές σήμανσης, τα πολύ αγαπημένα μας σύρματα, τα οποία μπορούμε να τα βάλουμε με διάφορους τρόπους, με μαστογράφο, με υπέρηχο, με μαγνητικό τομογράφο. Μπορεί να χρειαστεί ένα σύρμα, μπορεί να χρειαστούν πολλά σύρματα, bracketing της βλάβης και ούτω καθεξής. Είναι μια καθιερωμένη τεχνική που ακόμα και σήμερα είναι η τεχνική αναφοράς για όλες τις υπόλοιπες μεθόδους. Έχει κάποια μικρά μειονεκτήματα, τα οποία τις περισσότερες φορές δεν επηρεάζουν την κλινική πράξη. Η αλήθεια είναι, μπορεί για παράδειγμα να μετατοπιστεί το σύρμα αν μπει την προηγούμενη μέρα. Χρειάζεται η μικροεπέμβαση τοποθέτησης, αλλά ούτως ή άλλως κάπως πρέπει να τη βρεις, δεν γίνεται. Πολλές φορές είναι λίγο δύσκολα τα logistics με τα ακτινολογικά τμήματα, ανάλογα το που βρισκόμαστε και το νοσοκομείο.
και μερικές φορές επηρεάζει και την επιλογή της τομής, για παράδειγμα στις μικροαποτετανώσεις. Πολλές φορές αναφέρεται σε συγγράμματα και μελέτες ότι καλό θα είναι να πηγαίνουμε πάνω από εκεί που είναι το σύρμα, ώστε να είμαστε πιο επιτυχείς στην εκτομή της σωστής βλάβης. Βρισκόμαστε όμως το 2023, αναγκαστικά πρέπει να σας πω και για το πώς γίνεται η εκτομή μιας Byras 4 αλλίωσης χωρίς οδηγό σύρμα, wireless λοιπόν. Τέτοιες μέθοδοι είναι το localizer, η καθοδήγηση υπό πυρηνική ιατρική, οι παραμαγνητικές μέθοδοι και το διαχειριτικό υπερηχογράφημα. Το localizer είναι ένας σημαντήρας στην ουσία, ο οποίος περιέχει ένα RFID, μπορεί να χρησιμοποιηθεί, να τοποθετηθεί είτε υπερηχογραφικά είτε στερεοτακτικά και διαχειριτικά έχουμε ένα probe το οποίο μας δείχνει την απόσταση μόνο αυτό δείχνει την απόσταση από το σημείο τοποθέτησης του probe και έτσι πάμε στοχευμένα, βρίσκουμε την περιοχή και την εκτέμουμε. Τα πλεονεκτήματά του λίγα είναι, δεν έχει παραμαγνητικές ουσίες, οπότε δεν κάνει μεγάλο artifact στον μαγνήτη, δεν έχει χρωστικές όπως η μαγνητική σήμανση. Βέβαια είναι η τεχνική με τις λιγότερες βιβλιογραφικές αναφορές και η κύρια αξία της είναι περισσότερο σε περιπτώσεις που κάνουμε neoadjuvant θεραπεία, είναι η αλήθεια. Σήμανση με ραδιοκολοειδές ή ραδιοσημασμένο σημαντήρα. Αυτό απαιτεί υποδομές πυρηνικής ιατρικής. Με τον ίδιο τρόπο, παρόμοιο με το localizer, είτε κάνουμε έγχυση ραδιοκολοειδούς στην περιοχή της αλλίωσης, είτε βάζουμε το ραδιοσημασμένο σημαντήρα και μετά πάμε με το γάμα probe, το οποίο είναι το ίδιο με αυτό που θα χρησιμοποιούσαμε για μια επέμβαση βιοψίας φρουρού λεμφαδένα, και πάμε και βρίσκουμε την αλλίωση και την βγάζουμε. Προσωπική εμπειρία δεν έχουμε αυτή την επέμβαση, εφαρμόζεται σε αρκετά κέντρα στο εξωτερικό, κυρίως στην Ιταλία είναι περισσότερες αναφορές και λένε ότι είναι συντομότερη, λέει, από το να έχεις βάλει ένα σύρμα η επέμβαση, αλλά βγάζουν συνήθως μεγαλύτερο όγκο ιστού για να πετύχουν σωστά την βλάβη. Βέβαια, απαιτεί αυτό την συνεργασία με τμήμα πυρηνικής ιατρικής. Παραμαγνητικοί δείκτες, μπορούμε να βάλουμε έναν παραμαγνητικό δείκτη στην αλλίωση και αυτή είναι μια εύκολη τεχνική με μικρή καμπύλη εκμάθησης, δεν θέλει πυρηνική ιατρική. Το πλεονέκτημα είναι ότι μπορούμε να το βάλουμε την προηγούμενη, την παραπροηγούμενη, μια εβδομάδα, 10 μέρες, 20 μέρες πριν την επέμβαση, όπως και το localizer αντίστοιχα. Όμως, μικρά μειονεκτήματα είναι ότι πρώτον μας κάνει artifact στη μαγνητική, περίπου 6 χιλιοστά, το οποίο βέβαια στις Byras 4 αλλοιώσεις δεν παίζει ρόλο, καθώς ούτως ή άλλως θα πάμε να κάνουμε χειρουργική εκτομή στην βλάβη. Αφήνει μια μαυρίλα εκεί στο μαστό, μπορεί να πάει μαυρίλα και στους λεμφαδένες και βέβαια και μετανάστευση του κλιπ που είναι μια πραγματικότητα. Αν το τοποθετήσεις όμως 1-2 μέρες νωρίτερα, δεν θα πάει και πουθενά. Και το διαχειριτικό υπερηχογράφημα είναι και αυτή μια καλή μέθοδος για να βρούμε μια βλάβη. Όταν πρόκειται για υπερηχογραφική αλλίωση, δεν χρειάζεται να βάλουμε κάποια σήμανση, αν και άμα τη βρίσκεις στον υπέρηχο, περνάς και ένα σύρμα, 5 λεπτά παραπάνω είναι. Αποσυνδέεσαι από το ακτινολογικό τμήμα την μέρα του χειρουργείου και μπορείς να δεις και τα όρια σου, όπως αναφέρθηκε και σε προηγούμενη ομιλία, αφού εκτάμεις τη βλάβη. Όμως αφορά μόνο τις υπερηχογραφικά ορατές βλάβες. Οι υπερηχογραφικά ορατές βλάβες δεν είναι η πλειοψηφία των Byras 4 αλλοιώσεων, ενώ απαιτεί και ειδική εκπαίδευση του χειρουργού και εξοπλισμό. Συμπερασματικά, φεύγοντας από εδώ, οι Byras 4 αλλοιώσεις είναι μια πολύ ετερογενής ομάδα ύποπτων αλλοιώσεων του μαστού, που συνηθέστερα βρίσκονται σε προληπτικό έλεγχο και δεν συνδέονται με κάποιο σύμπτωμα. Δεν είναι δηλαδή η κλασική αλλίωση που θα δούμε σε ένα symptomatic ιατρείο μαστού. Η διαδερμική βιοψία υπό απεικονιστική καθοδήγηση και η ιστολογική εξέταση είναι η ενδεδειγμένη διερεύνησή τους. Η χειρουργική βιοψία ενδείκνυται σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, οι οποίες είναι η αδυναμία εκτέλεσης διαδερμικής βιοψίας ή ενδείξεις αναλόγως της ιστολογικής εξέτασης που πιθανολογείται πιθανότητα υποεκτίμησης.
Η χειρουργική βιοψία πρέπει να είναι αυτοτελής επέμβαση και αντενδείκνυται η διενέργεια ταχείας βιοψίας κατά τη διάρκεια της και η επιλογή της καθοδήγησης της χειρουργικής βιοψίας εξαρτάται κυρίως από τη διαθεσιμότητα των μεθόδων και την εκπαίδευση του χειρουργού και της ομάδας αντιμετώπισης παθήσεων μαστού, δηλαδή συνήθως και του ακτινολόγου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Καλέ. Στο τέλος είπαμε ερωτήσεις, οπότε ο επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Φωτιάδης Παναγιώτης, χειρουργός από τη Β' Χειρουργική. Θα μας πει για τον καρκίνο του μαστού στον άντρα. Μία σπάνια μορφή καρκίνου. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, άντρες και γυναίκες γεννιόνται με μαστό στην εφηβεία λόγω υψηλής τεστοστερόνης και χαμηλών ιστρογόνων σταματάει η ανάπτυξη του μαστού στους άνδρες. Ενώ στις γυναίκες, λόγω ιστρογόνων που αναπτύσσονται από τις οθήκες, γίνεται ο μαστός. Ένα μέρος του μη λειτουργικού μαστού που δεν παράγει γάλα στους άνδρες συγκεντρώνεται ακριβώς πίσω από τη θηλή στο θωρακικό τείχομα και δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για διασπορά κυττάρων. Γενικά, ο καρκίνος του μαστού στον άντρα είναι το 1% των καρκίνων μαστού. Υπάρχουν ένας υπολογισμός 1,1 στους 100.000 άνδρες ετησίως. Τώρα, ιστολογικά, είναι κυρίως διθητικός υπογενής καρκίνος, το 90%, και σπάνια αλοβιακός, 1,5%. Και αυτό συμβαίνει όταν συνήθως υπάρχει αυξημένα επίπεδα ιστρογόνων, είτε από λήψη είτε λόγω κάποιης πάθησης στο αίμα. Συνήθως έχει χειρότερη πρόγνωση λόγω καθυστερημένης προσέλευσης και διάγνωσης, γιατί ούτε ο ασθενής το υποπτεύεται και κάποιες φορές ούτε ο γιατρός το υποπτεύεται. Ενώ λόγω ανατομίας επίσης είναι μικρότερο μέγεθος του μαστού, οπότε είναι ευκολότερη η διήθηση των μειών και του δέρματος και υπάρχει διευκόλυνση των μεταστάσεων. Τώρα, όσον αφορά την επιδημιολογία, συνήθως είναι στις ηλικίες 60 με 75. Είναι συχνότερος στους άνδρες της μαύρης φυλής, στους οποίους συνήθως είναι 1 στους 70 περίπου. Έχουμε το οικογενειακό ιστορικό παίζει σημαντικό ρόλο, ιδιαίτερα υπέρ μετάλλαξης BRCA2 κυρίως και λιγότερο BRCA1, η οποία δωδεκαπλασιάζει τη συχνότητα εμφάνισης του καρκίνου του μαστού στον άντρα. Επίσης, η έκθεση σε ιστρογόνα παίζει μεγάλο ρόλο, γιατί προκαλεί γυναικομαστία και ανάπτυξη των κυττάρων του μαστού. Για κάποια παράδειγμα είναι η θεραπεία με ιστρογόνα, όπως στο καρκίνο του προστάτη, το σύνδρομο Klinefelter που έχει αυξημένα επίπεδα ιστρογόνων και γυναικομαστία, και άλλες παθήσεις που προκαλούν αύξηση των ιστρογόνων στο αίμα. Επίσης, παθήσεις των όρχεων, κρυψορχία, ορχίτιδα και αφαίρεση όρχη. Έκθεση σε ακτινοβολία στο στήθος, όπως όταν κάνουμε για λευκαιμία και άλλες περιπτώσεις. Η παχυσαρκία, ο αλκοολισμός και η κύρωση του ύπατος. Όσον αφορά την κλινική εικόνα, είναι συνήθως ένα ανώδυνο ψηλαφιτό ογίδιο, συνήθως κάτω από την περιοχή της υλής και της τηλέας αλό. Σπάνια πονάει, συνήθως είναι ανώδυνο. Αλλάζει το μέγεθος και το σχήμα του ενός μαστού, εξέλκωση του δέρματος του μαστού, έκρημα από τη θηλή, ισολική της θηλής, εξάνθημα και ψηλαφιτή μασχαλία λεφαδένες που μπορεί να αποτελούν τη μοναδική κλινική εκδήλωση ενός καρκίνου του μαστού. Δηλαδή μπορεί να είναι ο μαστός φυσιολογικός, αλλά να έχει λεφαδένες στη μασχάλη. Φυσικά πρέπει να πούμε ότι οι περισσότερες περιπτώσεις ογγιδίων μαστού δεν είναι σημάδι καρκίνου, αλλά μπορεί να είναι γυναικομαστία, λίπομα ή κάποια κίστη. Και εδώ θα ήθελα να αναφέρω
πρόσφατα τον τελευταίο χρόνο, τα τελευταία 2 χρόνια μάλλον. Είχα 2 περιπτώσεις που είδα στα εξωτερικά ίατρια γενικής χειρουργικής με οντίδια στο μαστό και τελικά αποδείχθηκαν ότι ήταν καρκίνος του μαστού μετά από τον έλεγχο. Τώρα, η διαγνωστική προσέγγιση φυσικά είναι η κλινική εξέταση το ιστορικό, η μαστογραφία και το περιοχογράφημα που πάντα πρέπει να δίνονται. Στη συνέχεια, κάποια εξειδικευμένες εξετάσεις, παρακέντηση με λεπτή βελόνα και κυταρολογική εξέταση και MRI μαστού. Σε λιγότερο φυσικά, εντάξει. Και στη συνέχεια, εφόσον αυτές οι εξετάσεις δείξουν αυτό εδώ πέρα, τότε ο ασθενής θα πρέπει να γίνει σταδιοποίηση με αξιονική τομογραφία, άνω κάτω του καληλείας, θώρακο στη μεσοδωρακίου, σπιθερογράφη μαστών και αιματολογικό έλεγχο με καρκινικούς δείκτες. Όσον αφορά τη θεραπευτική αντιμετώπιση, θα αναφερθώ στη χειρουργική, όπου σχεδόν πάντα γίνεται μαστεκτομή εδώ πέρα, δεδομένου ότι συνήθως ο όγκος είναι ακριβώς πίσω από τη θηλή, οπότε είναι δύσκολα να σωθεί αυτό και σπάνια γίνεται οντεκτομή ή κάποια άλλη πιο συντηρητική επέμβαση. Ενώ κάποιες φορές χρειάζεται να αφαιρεθεί και τμήμα του θωρακικού μυούς. Και από εκεί και πέρα, όσον αφορά τους λεφαδένες, είτε γίνεται με φρουρολεφαδένα, είτε γίνεται λεφαδενικός καραθαρισμός. Τώρα, στη συνέχεια, άλλες θεραπευτικές είναι η ακτινοθεραπεία, ιδίως άμα χρειαστεί να γίνει οντεκτομή, ενώ υπάρχει η adjuvant και η neoadjuvant χημειοθεραπεία, ορμονοθεραπεία όταν είναι φυσικά στο θετικός υποδοχής, με πιο συχνή τη ταμοξιφένη και αναστολής αρωματώσεων. Ενώ υπάρχουν φυσικά και οι στοχευμένες θεραπείες, θα αναφερθώ στο Trastuzumab, στο Herceptin, το οποίο μπλοκάρει τη λειτουργία του Human Epidermal Growth Factor Receptor 2, το HER2, και συνήθως χρησιμοποιείται μετά την ακτοθεραπεία ή σε συνδυασμό με τη χημειοθεραπεία. Κάποιες εργασίες θα αναφέρουν ένα ποσοστό 5-15% και κυρίως αφορά νέους άνδρες. Και κάποιες άλλες θεραπείες στοχευμένες με αμπεμασίμπι και παλμό. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε και τον κύριο Φωτιάδη για την ενδιαφέρουσα ομιλία του. Προχωρούμε στον τελευταίο ομιλητή, είναι ο κύριος Απόστολος Μητρούσιας από το 251 Γενικό Νοσοκομείο Αεροπορίας των Αθηνών. Θα μας μιλήσει για τις καλοήθειες παθήσεις του μαστού, τη διαγνωστική προσέγγιση και τη θεραπευτική αντιμετώπιση του. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την τιμητική πρόσκληση. Συγχαρητήρια για την ιδέα. Ελπίζω να γίνει ένας θεσμός όπου θα είναι μια πηγή μάθησης για τους νέους και τους παλιούς. Το θέμα μου αφορά τις καλοήθειες παθήσεις του μαστού, η διαγνωστική προσέγγιση και πώς τους θεραπεύουμε. Το ιατρείο μαστού δέχεται το 70-90% περιπτώσεων, μάλλον το ιατρείο μαστού αφορά οι προσελεύσεις του καλοήθειες οντότητες. Μπορεί να μιλάμε για καλοήθειες οντότητες, αλλά αυτό σίγουρα επηρεάζει την καθημερινότητα της γυναίκας, την ψυχολογία της και προφανώς υπάρχει μια νοσηρότητα. Έτσι λοιπόν, η καθημερινότητα του χειρουργού μαστού στο ιατρείο περιλαμβάνει την ακριβή διάγνωση, μια επαρκή επεξήγηση με την παροχή των αντίστοιχων πληροφοριών και μια αποτελεσματική θεραπεία. Τώρα, το τι είναι φυσιολογικό, το τι είναι απόκληση, γιατί είναι καλοήθης πάθηση, είναι κάτι το οποίο δεν είναι καινούριο στη χειρουργική του μαστού και αυτό οφείλεται κυρίως στα στάδια εξέλιξης του μαστού που περιλαμβάνουν την ανάπτυξη, την κυκλική αλλαγή κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγικής ηλικίας και τελικά την υποστροφή του αδένα. Έτσι λοιπόν έχει στοιχειοθετηθεί η ταξινόμηση Άντι, η οποία ουσιαστικά κατηγοριοποιεί τις οντότητες αυτές και τις βάζει σε μια σειρά ώστε να καταλάβουμε εμείς την παθογένεσή τους και να δούμε πώς θα τις αντιμετωπίσουμε μετέπειτα. Αυτός είναι λοιπόν ο κλασικός πίνακας που ουσιαστικά χωρίζεται σε 3 στήλες και 3 γραμμές.
είναι τα στάδια της εξέλιξης του μαστού, σε συνδυασμό με το τι είναι φυσιολογικό, τι είναι απόκλιση από το φυσιολογικό και τι τελικά είναι νόσος, καλοήθης πάθηση. Και αν παρατηρήσουμε λίγο πιο προσεκτικά, θα δούμε ότι τελικά κάποιες οντότητες όπως το ιναδένομα, το αιματηρό εκρημαθυλής, η κίστης, η υπορεκτασία, ακόμα και μια απλή επιθυλιακή υπερπλασία, δεν αποτελούν κάποια πάθηση του μαστού, παρά μόνο μια απόκλιση από το φυσιολογικό. Ξεκινάμε λοιπόν με το ιναδένομα. Το ιναδένομα αποτελεί, όπως είπαμε, μια απόκλιση από το αναπτυξιακού σταδίου του μαστού. Δεν αποτελεί αληθές νεόπλασμα, διότι δεν προέρχεται από μεμονωμένο κύτταρο και αποτελείται από μια μίξη, ένα μείγμα, ένα συνοθήλευμα συνθετικού ιστού και επιθυλίου. Επηρεάζεται από τις ορμόνες, μεγαλώνει στην εγκυμοσύνη συνήθως και παθολογανατομικά, ιστολογικά, χαρακτηρίζεται από ένα στρώμα αλατωμένης και φυσιολογικής κυτταροβρύθειας σε σχέση με τον φυλλοειδή όγκο, ο οποίος χαρακτηρίζεται από υψηλή κυτταροβρύθεια με ατυπία. Συνήθως είναι μεμονωμένα, είναι ευκίνητα και καλά περιγραμμένα. Αφορά και συναντάται κυρίως σε νέες γυναίκες. Αποτελεί το 13% των ψηλαφιτών μορφωμάτων, ενώ στις ηλικίες των 20 ετών αυτό είναι περίπου το ποσοστό ανέρχεται στο 60%. Η εξέταση που χρησιμοποιούμε ως γνωστόν είναι το υπερηχογράφημα και βιοψία γίνεται σε περιπτώσεις που παρατηρούμε μία αλλαγή στη μορφολογία του, μία αύξηση του μεγέθους και όταν υπάρχουν κάποια ύποπτα χαρακτηριστικά όπως αγκίωση ή μια νομιογένεια εσωτερική. Σε περίπτωση που έχουμε ξεκάθαρα απεικονιστικά χαρακτηριστικά και η ηλικία των γυναικών είναι κάτω από τον 25, η βιοψία μπορεί να παραληφθεί. Τώρα, το πώς θα το διαχειριστούμε το ινωαδένομα, αυτή την οντότητα τέλος πάντων, έχει να κάνει με την ηλικία της ασθενούς, έχει να κάνει με το μέγεθος του μορφώματος, έχει να κάνει με το να αλλάζουν κάποια χαρακτηριστικά, όπως είπαμε, η περιφέρεια, η εσωτερική του ηχοδομή ή κάποια αγκίωση. Οι αισθητικοί λόγοι προκύπτουν, δηλαδή αν είναι ένας μικρός μαστός με σχετικά μικρό ινωαδένομα, με μια επιφανειακή θέση, το συζητάμε. Και προφανώς η επιθυμία της ασθενούς, γιατί σίγουρα αν είναι κάτι νέο εμφανιζόμενο, είναι καλό για κάποιο διάστημα, τα επόμενα 2 χρόνια, ένα εξάμηνο αναφέρεται, να παρακολουθείτε. Πρέπει να είναι και συνεργάσιμη και η ασθενής. Έχει να κάνει και με το ιστορικό προφανώς της ασθενούς. Τώρα πάμε στην άλλη οντότητα, περιοδική μασταλγία με ή χωρίς παρουσία ψηλαφιτών όζων, που αποτελεί μια απόκλιση του σταδίου της κυκλικής αλλαγής κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγικής ηλικίας. Είναι το συχνότερο αίτιο ψηλαφιτού μορφώματος σε ηλικίες κάτω των 30 και αφορά τις μισές νέες επισκέψεις στο ιατρείο του μαστού. Η πιο αντιπροσωπευτική έννοια πλέον είναι η έννοια, ο ορισμός είναι οκιστική αλλαγή και όχι είναι οκιστική μαστοπάθεια, δεν πρόκειται για κάποια πάθηση. Η αιτιολογία είναι άγνωστη, ενώ αν μετά το πέρας της εμμήνου ρήσεως παρατηρηθεί, επιμένει το ψηλαφιτό μόρφωμα, τότε είναι καλό να διερευνηθεί. Η μασταλγία, ο πόνος του μαστού λοιπόν, είναι ή αληθής ή θωρακικής προέλευσης, όπως π.χ. μετά από μια θλάση του μείζωνος θωρακικού μυός. Ο πόνος που προέρχεται από το θώρακα, τα χαρακτηριστικά του είναι ότι είναι ετερόπλευρος, είναι πολύ περιφερικός ή πολύ κεντρικός, είναι εντοπισμένος και αφορά τις περισσότερες περιπτώσεις της μαστοδυνίας. Ενώ η αληθής μασταλγία έχει πιο έντονο πόνο και μετριάζεται συνήθως μετά το πέρας της εμμηνορήσεως, εμφανίζεται κυρίως περιεμμηνοπαυσιακά ή σε γυναίκες που παίρνουν θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης ή αντισυλληπτικά. Τελικά όμως το 3% μπορεί να οδηγήσει σε μια διάγνωση η οποία δεν μας αρέσει. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Γενικά καθησυχάζουμε τις ασθενείς, γιατί προφανώς δεν υπάρχει κάποια σοβαρή υποκείμενη αιτία. Υποστηρικτικά είναι καλό να φοράνε αθλητικούς στιθόδεσμους μάλακους. Μπορούν να χορηγηθούν αντιφλεγμονώδη, απλά αναλυτικά. Το έλαιο νυχτολούλουδου γενικά βιβλιογραφικά δεν έχει κάποιο όφελος. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν κάποιες κυρίες οι οποίες αναφέρουν όφελος και μια διαφορά στον πόνο. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει το placebo effect σε όλο αυτό. Αναφέρεται και τονίζεται ότι αν περιοριστεί το λίπος στο 15% του ημερησίου διατροφικού συνόλου, τότε σίγουρα θα παρατηρηθεί μια διαφορά σε πάνω από 90% των γυναικών στον πόνο. Όχι, μιλάμε για πλήρη βελτίωση. Και η ταμοξιφένη ημερησίως στην οχρονική φάση του κύκλου
ή σε άλλες μελέτες για 3 μήνες, επίσης βελτιώνει σε πάνω από 80% των περιπτώσεων τα συμπτώματα, με ό,τι αυτό σημαίνει με τις ανεπιθύμητες και παράπλευρες ενέργειες. Περνάμε στις κίστες. Οι κίστες αποτελούν απόκλιση, όπως είδαμε, του σταδίου της υποστροφής, του αδένα, εμφανίζεται στο 7% των γυναικών, το 15% των μορφωμάτων, πρόκειται για διατεταμένα και εκφυλισμένα λόβια, συχνότερα περιεμενοπαυσιακά. Το υπερηχογράφημα προφανώς είναι η εξέταση εκλογής για την παρακολούθηση. Παρακολουθούμε το τείχομα, το περιεχόμενο, βλέπουμε αν είναι απλή επιπλεγμένη κίστη και προφανώς μας βοηθάει στην καθοδηγούμενη παρακέντηση. Οι απλές έχουν ομαλό περίγραμμα, χωρίς κάποια εσωτερική ηχογένεια ή ακουστική σκιά. Οι επιπλεγμένες είναι κίστες οι οποίες παρουσιάζουν εσωτερικά διαφραγμάτια με πεπαχισμένο ή ανώμαλο τείχομα. Πώς διαχειριζόμαστε? Γενικά, όταν είναι απλή ασυμπτωματική η κίστη, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα περαιτέρω, διότι η πιθανότητα κακοήθειας σε αυτές τις περιπτώσεις είναι 0%. Αν είναι μεγάλες, συμπτωματικές ή επιλεγμένες, είναι καλό να παρακεντώνται με ή χωρίς την αντίστοιχη κυταρολογική. Αν παραμένει ψηλαφιτό μόρφωμα μετά την παρακέντηση, τότε είναι καλό να συνεχίζουμε απεικονιστική διερεύνηση με ή χωρίς την διενέργεια βιοψίας. Αν υπάρχουν εσωτερικές προσεκβολές, προχωράμε σε βιοψία, γιατί μπορεί να αφορά κάποιο ενδοκιστικό θύλωμα ή ακόμα και ενδοκιστικό καρκίνο. Αν υπάρχουν επανειλημμένες υποτροπές, τότε προχωρούμε σε κορ ή αφαίρεσή τους. Περνώντας στο τελευταίο στάδιο της υποστροφής του αδένα, όπου ο αδένας εκφυλίζεται, υποστρέφει το στρώμα και αντικαθίσταται από περιοχές με είνωση. Οπότε προκύπτουν κάποιες αλλοιώσεις που ονομάζονται σκληρητική αδένωση, ακτινωτή ουλή ή κάποιες πιο επιπλεγμένες. Η σκληρητική αδένωση συνήθως παρουσιάζεται ως πηλαφιτό μόρφωμα, απεικονιστικά αντιπροσωπεύονται από τιτανώσεις και παθολογοανατομικά, ιστολογικά υπάρχει μια είνωση με εκτεταμένη μυοεπιθυλιακή υπερπλασία. Συνήθως είναι πάνω από 1 εκατοστό, σε αντίθεση με την ακτινωτή ουλή, που είναι κάτω από 1 εκατοστό, είναι συνήθως ασυμπτωματικές, είναι σπάνια ψηλαφιτές. Παρ' όλα αυτά όμως είναι κλινικά σημαντικές λόγω της συσχέτισης με το πορογενές in situ, καρκίνωμα και το χαμηλού βαθμού διθητικό. Οπότε όταν είναι αποτέλεσμα βιοψίας με κόπτους αβελώνα, είναι καλό να προχωράμε σε χειρουργική αφαίρεση ή την βιοψία με την υποβοηθούμενη κενού για να δούμε τι μας γίνεται, μήπως αυτό που είπε και ο κ. Καλές προηγουμένως για την πιθανή αναβάθμιση της βλάβης σε κακοήθεια. Η πορεκτασία. Η πορεκτασία λοιπόν προκύπτει από την ελάττωση του μήκους και διάταση των κυρίων γαλακτοφόρων πόρων. Εμφανίζεται στο 40% των γυναικών μέχρι την ηλικία των 70. Μπορεί να εμφανιστεί με έκρημα το οποίο είναι πιο σμιγματώδες, τυρώδες ή ψηλαφιτό ή κάποιο ψηλαφιτό υποθυλαίο μόρφωμα, με μια ισολική θηλύση που είναι υπιότερη και πιο συμμετρική σε σχέση με τον καρκίνο. Και σε περίπτωση που τα συμπτώματα εμένουν, ιδίως στο έκρημα, κάποιες φορές οι κυρίες μπορεί να οδηγηθεί σε πορεκτομή. Περνάμε τώρα, φεύγουμε από τις αποκλίσεις της εξέλιξης του μαστού και περνάμε στις καλοήθειες υπερπλασίες ή στα αληθή νεοπλάσματα. Η επιθυλιακή υπερπλασία που συνιστά μια αύξηση του αριθμού των κυτάρων που πλαισιώνουν τη τελική προλοβιακή μονάδα. Κυμαίνεται από ήπια μέτρια έως σοβαρή με ή χωρίς ατυπία, ενώ η άτυπη επιθυλιακή υπερπλασία αποτελεί την μόνη καλοήθη πάθηση που σχετίζεται με αυξημένο κίνδυνο για καρκίνο στο μαστό, 8% στην δεκαετία, ενώ αν συνυπάρχει συγγενής πρώτου βαθμού, αυτό το ποσοστό στη 15ετία ανεβαίνει στο 20-25%. Η ταμοξιφέν 20 mg ημερησίως ενατώνει το κίνδυνο μετέπειτα πιθανής εμφάνισης καρκίνου στο 80%, ενώ όταν υπάρχουν ενδοπορικές ύποπτες αποτιτανώσεις που αναγνωρίζονται με στερεοτακτική βιοψία, επειδή υπάρχει περίπτωση έως 20% περιπτώσεων, όπως είδαμε και στις προηγούμενες ομιλίες, να αναβαθμιστεί η βλάβη σε in situ ή διθητικό καρκίνωμα, είναι καλό να γίνεται μια ευρύτερη εκτομή. Το θύλωμα, το οποίο έχει ελάχιστο κακόηθες δυναμικό, εμφανίζεται με ενδοαυλικές προσεκβολές, με επιθυλιακές και μη επιθυλιακές στιβάδες που υποστηρίζονται από ινοαγγειώδες στρώμα. Το επιθυλιακό τμήμα κυμαίνεται από υπερπλασία έως και in situ. Συνήθως είναι μονήρες, εντοπίζεται σε υποθυλαίο γαλακτοφόρο πόρο έως 5 εκατοστά από τη θηλή.
Σε γυναίκες 30 έως 50 ετών, στο 30% των περιπτώσεων είναι ψηλαφυτά, στις μισές περιπτώσεις συνυπάρχει παρουσιάζεται με αιματηρό έκρημα, το οποίο όμως στις άλλες μισές μπορεί να είναι ορόδες, και είναι σύνηθες υπερηχογραφικό έβριμα σε γυναίκες με έκρημα θηλής. Χειρουργική αφαίρεση λοιπόν ή αφαίρεση με το σύστημα VAB. Η απλή κορ δεν μπορεί να διαχωρίσει την καλοήθεια από την κακοήθεια. Οπότε θέλουμε μεγαλύτερο τμήμα ιστού. Ο φυλλοειδής όγκος, λιγότερο συχνός από το ινοαδένομα, 15 με 20 χρόνια μεταγενέστερη ηλικία εμφάνιση σε σχέση με το ινοαδένομα. Η αιτιολογία είναι άγνωστη. Η ανάπτυξή του είναι συνήθως ραγδαία, με πιθανή εξέλκωση του δέρματος. Στην πλειοψηφία είναι καλοήθης, ο φυλλοειδής, και μακροσκοπικά πιο καφεοειδής με αιστείες νέκρωσης. Τώρα, το μέγεθος, η αναλογία στρώματος επιθυλίου με την στρωματική κυταροβρύθια, οι στρωματικές μυτώσεις και η παρουσία νεκρώσεων είναι αυτό που θα καθορίσει αν ο φυλλοειδής όγκος τελικά είναι καλοήθης, αν είναι οριακός ή κακοήθης. Στο 20%, κάτω από 20% περιπτώσεων, υποτροπιάζουν, και υποτροπιάζουν στον αρχικό ιστολογικό τους τύπο, ενώ κάποιες φορές οι καλοήθεις μπορεί να μεταλλαχθούν, να μετατραπούν σε οριακούς στην υποτροπή τους. Τα 1 με 2 εκατοστά είναι ασφαλή όρια εκτομής σε οριακούς ή κακοήθης όγκους. Σε μεγαλύτερους όγκους ίσως να χρειαστεί μαστεκτομή, γιατί οι υποτροπές δεν είναι καλές, δεν έχουν καλή πρόγνωση γενικά στους φυλλοειδείς όγκους, ακόμα και αν κάνεις μαστεκτομή. Στο 5% μεθύστανται σε περιοχικούς λεφαδένες. Σε κάτω από 5% των περιπτώσεων υπάρχουν απομακρυσμένες μεταστάσεις που με φτωχή πρόγνωση και δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα, δεν υπάρχει κάποιο όφελος από την ορμονοθεραπεία, από την ακτινοθεραπεία και από την χημειοθεραπεία. Περνάμε στις φλεγμονές του μαστού, στη μαστίτιδα, 18-50 ετών, γαλουχία σημεί, επηρεάζεται το δέρμα λόγω της υποκείμενης ή επιδερμικής φλεγμονής, αλλά οι βασικές αρχές είναι ότι πρέπει να υπάρχει έγκαιρη έναρξη των αντιβιωτικών. Εάν δεν υπάρξει βελτίωση εντός 72 ωρών από την έναρξη της αντιβίωσης και παρουσιαστεί πυρετός, είναι καλό η γυναίκα να μεταφερθεί σε μια δευτεροβάθμια περίθαλψη, ώστε να καλυφθεί πιθανώς και έναντι του MRSA. Σε υποψία αποστήματος είναι καλό να κάνουμε ένα υπερηχογράφημα για την πιθανή διάνοιξη παροχέτευση. Αν υπάρχει φλεγμονώδες συμπαγές μόρφωμα που δεν υφίεται ή η φλεγμονή εμένει, τότε πρέπει να αποκλείσουμε την κακοήθεια, και στην περίπτωση του αποστήματος η διάνοιξη παροχέτευση προτιμάται έναντι των επανειλημμένων παρακεντήσεων. Η μαστίτιδα θυλασμού αφορά το 5% των γυναικών που θυλάζουν, εμφανίζεται τις 6 πρώτες εβδομάδες ή κατά τη φάση του αποθυλασμού. Υπάρχει πιθανότητα το παθογόνο να είναι και ενδονοσοκομιακό. Ο επιδερμικός σταφυλόκοκκος δια της θηλής προκαλεί όλα αυτά τα περισσότερα συμπτώματα. Συνυπάρχει μια ταλαιπωρημένη ειδηματώδη θηλή. Τα συμπτώματα τα γνωστά: πόνος, τοπική ερυθρότητα και διόγκωση. Αν υπάρχει μεγαλύτερη επέκταση φλεγμονής, τότε η ασθενής μπορεί να γίνει σηπτική. Η αμοξικυλίνη είναι μια αντιβίωση εκλογής αρχική, δεδομένου ότι το πάνω 50% των μικροοργανισμών παράγουν υπελλική λινάση. Η συμπροφλοξασίνη, η τετρακυκλίνη δεν προτιμούνται κυκλικά, γιατί περνά στο μητρικό γάλα και είναι επιβλαβές ουσίες για το μωράκι. Ο πόνος με κρύες κομπρέσες ή υφίεται με κρύες κομπρέσες ή μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη, και ενθαρρύνεται η συνεχής απορροή γάλακτος με το θυλασμό ή μέσω αβίαστης άντλησης, σε συνδυασμό με αντιβίωση, ώστε να ελαττωθεί η πιθανότητα της δημιουργίας αποστήματος. Όταν υπάρχουν πολλαπλές αιστείες φλεγμονής, είναι καλό να διακόπτεται ο θυλασμός, γιατί εξουθενώνει την μητέρα και πρώτον, και δεύτερον μπορεί να οδηγήσει και σε σηπτικά φαινόμενα. Η περιθυλαία φλεγμονή δεν σχετίζεται με το θυλασμό, αφορά νέες γυναίκες και καπνίστριες, είναι αποτέλεσμα περιπορικής μαστίτιδας, απότοκος του καπνίσματος, λόγω των τοξινών, της διαταραχής μικροκυκλοφορίας και της αλλαγής της βακτηριακής χλωρίδας, και κάποιες φορές συνοδεύεται από ψηλαφύτο μόρφωμα. Τα παθογόνα είναι μεικτά, περιλαμβάνουν αναερόβια, που σημαίνει ότι τα αντιβιωτικά που θα πρέπει να δώσουμε θα πρέπει να καλύπτουν και τα αναερόβια. Τουλάχιστον μια υπερηχογραφική διερεύνηση, για να δούμε τι γίνεται, αν κρύβεται κάτι από κάτω. Σε περίπτωση αποστήματος διανοίγουμε. Σε περίπτωση που υπάρχει συμπαγές μόρφωμα, πρέπει να αποκλείσουμε, όπως είπαμε, και την κακοήθεια. Τα αποστήματα της περιπορικής φλεγμονής συνήθως υποτροπιάζουν, γιατί οι υποκείμενοι πόροι πάσχουν. Δεν σταματά να πάσχουν λόγω, όπως είπαμε, του καπνίσματος που προκαλεί αυτές τις βλάβες.
Αν υπάρχουν πολλαπλές υποτροπές, πορεκτομή πασχόντων πόρων με ευρύ αντιβιωτική κάλυψη, είναι μια καλή επιλογή, με όμως επιπλοκές όπως η αιμόνωσα φλεγμονή και η πιθανή νέκρωση θηλής. Περνάμε και στο τελευταίο κομμάτι που αφορά το έκρημα θηλής. 5% των επισκέψεων εμφανίζεται στο 20% γυναικών που γίνεται μάλαξη θηλής ή μετά τη μαστογραφία. 1 στις 5 υποκρύπτει κακοήθεια. Πρέπει να καταγράψουμε και να δούμε τα χαρακτηριστικά, δηλαδή αν προέρχεται από ένα από πολλαπλούς πόρους, αν υπάρχει αίμα, αν είναι προκλητή ή μη, αν βρίσκεται και στον ένα και στους δύο μαστούς. Οι διαφορετικές χρειές από πολλαπλούς πόρους είναι φυσιολογικό να υπάρχουν. Παχύρευστο και κυτρινοπό υλικό σε μεγάλες ηλικίες συνιστά συνήθως πορεκτασία, ενώ αν υπάρχει αίμα και με συχνότητα εμφάνιση πάνω από 2 φορές την εβδομάδα, τότε πρέπει προφανώς υποψιαζόμαστε θύλωμα, κάποια επιθυλιακή υπερπλασία ή ακόμα και κακοήθεια. Όταν υπάρχει μόρφωμα, προφανώς το διερευνάμε. Σε περίπτωση που μια κυρία οδηγηθεί σε πορεκτομή ενός προσβεβλημένου πόρου λόγω ετερόπλευρου μονοπορικού και αιμορραγικού εκρήματος, 1 στις 5 αυτές οι κυρίες θα εμφανίσουν in situ στη τελική βιοψία. Τι κάνουμε? Προσεκτική ψηλάφιση του μαστού, ελαφρά πίεση πέριξη σάλο, για να δούμε τον διατεταμένο πόρο πιθανώς ή ακόμα και το έκρημα θηλής, η μάλαξη θηλής για τα χαρακτηριστικά του εκρήματος και τον αριθμό των πόρων. Κάτω από 20% περιπτώσεων του αιμορραγικού εκρήματος σχετίζεται με κακοήθεια, λιγότερες δηλαδή 1 στις 5 περιπτώσεις. Η πιθανότητα συσχέτισης με κακοήθεια αυξάνεται συνήθως με την ηλικία. Η απουσία αίματος δεν αποκλείει κακοήθεια, ενώ η κυταρολογική εξέταση του εκρήματος έχει χαμηλή ευαισθησία. Η γαλακτόρια συνιστά ένα έκρημα φωτερόπλευρο, άφθονο και λευκοπό από πολλαπλούς πόρους, μένει αρκετό καιρό με τον απογαλακτισμό, ελέγχονται τα επίπεδα προλακτίνης, αν είναι πάνω από 1000 μονάδες, τότε είναι δευτεροπαθούς αιτιολογίας λόγω φαρμάκων ή νεοπλάσματος υπόφυσης. Αν είναι φυσιολογικά τα επίπεδα, τότε καθησυχάζουμε την κυρία και επί αιμονής κάνουμε μια υποθυλαία πορεκτομή. Θα αναφέρουμε στη διερεύνηση τις τεχνικές που χρησιμοποιούνται, δεν θα λέω και τόσο ευρέως, αλλά αναφέρονται. Η γαλακτοσκόπηση, με ένα μικροενδοσκόπιο μπορούμε ακόμα να αναγνωρίσουμε κεντρικότερους πόρους υπό άμεση όραση και αποτελεί βοηθητικό εργαλείο πορεκτόμης προς το παρόν. Διαφωτίζεται ο πάσχων πόρος και μπορεί να γίνει τελικά τμηματική και εκλεκτική πορεκτομή. Η έκπληξη του πόρου είναι μια διαδικασία με αμφιλεγόμενη ευαισθησία, μπορεί να σου παρέχει πάνω από 100, περισσότερο κυταρολογικό υλικό, αναφέρεται περισσότερο εκατοσταπλάσιο σε σχέση με την απλή κυταρολογική. Και η γαλακτογραφία, που έχει 60% ευαισθησία, είναι μια επίπονη διαδικασία, αλλά έχει ισχυρή θετική προγνωστική αξία σε περίπτωση που εμφανιστεί έλλειμμα πλήρωσης που υποδηλώνει θύλωμα ή καρκίνο. Τελειώνοντας, όπως ξεκινήσαμε την ομιλία, είναι καλό να διαχωρίζουμε την πάθηση από την απόκληση και να αναγνωρίζουμε γενικά την παθογένεια της οποιασδήποτε οντότητας, ώστε να μπορούμε να καθοδηγήσουμε και την κυρία και να την καθησυχάσουμε και εμείς να κάνουμε τον αντίστοιχο έλεγχο, ο οποίος πρέπει να είναι ενδελεχής. Η απεικόνηση, όπως είδαμε και όπως καταλάβαμε, παίζει σημαντικό ρόλο. Επί κλινικής υποψίας, παρόλο που έχουμε μια καλοήθεια οντότητα, πρέπει να αποκλειστεί και πολύ σημαντικό είναι να ενημερώνονται καλά οι ασθενείς. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και τον κύριο Μετρούσκια. Υπάρχουν τυχόν ερωτήσεις από το ακροατήριο? Από ένα σύντομο σχολιασμό θα κάνουμε και θα κλείσουμε την ημερίδα. Κύριε Μιλιαρά, κάντε το σχόλιο σας. Ευχαριστώ. Να δώσω συγχαρητήρια στους ομιλητές και για αυτή την τελευταίο κύκλο ομιλιών. Ο κύριος Καλές μας είπε για τις μπάρα, τις 4 βλάβες, οι οποίες πράγματι είναι η πιο ετερογενής ομάδα βλαβών, γιατί έχουμε από καλοήθεις βλάβες μέχρι και καρκινώματα σε αυτή την ομάδα. Φαίνεται και από τον Μπάιρατς, μιλάει από 2-95% πιθανότητα κακοήθειας. Καταλαβαίνουμε πόσο ετερογενής είναι αυτή η ομάδα. Εγώ αυτό που κρατάω και μένω σε αυτό είναι ότι πάντα πρέπει να προχωράμε σε αυτές τις βλάβες αφού έχει γίνει διαδερμική βιοψία. Πρέπει να σκεφτόμαστε τη χειρουργική βιοψία πάντα σαν αποτυχία
της διαγνωστικής διαδικασίας. Επομένως, θα πρέπει να έχουμε πολύ λίγα τέτοια περιστατικά που αναγκαζόμαστε χειρουργικά να θέσουμε τη διάγνωση. Και απλά να καταθέσω και τη δικιά μου εμπειρία, που παρόλο που και εμείς έχουμε σαν golden standard που λέμε το συρμάτινο οδηγό για να κάνουμε αυτές τις χειρουργικές βιοψίες, έχω μια εμπειρία και με το ρολ, το οποίο δεν το χρησιμοποιεί στο μαστό, το κάναμε μια διατριβή για τη χρήση του στις παραθυροειδεκτομές, και αυτό που αντιλήφθηκα σαν σημαντικό μειονέκτημα, που θεωρώ ότι μάλλον θα ισχύει για το μαστό, είναι η διάχυση της ακτινοβολίας. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να καθορίσεις από πού προέρχεται αυτή η ακτινοβολία. Αυτό που έχουμε χρησιμοποιήσει πάλι στα πλαίσια δεκτοροζητικής στο μαστό είναι τα μαγνητικά σωματίδια. Εδώ το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ακριβώς ότι μπορούν να μπουν ως μάρκερ τη στιγμή της βιοψίας και να μην χρειαστείς ξανά μαρκάρισμα μέχρι το χειρουργείο, που μπορεί να είναι και μήνες μετά, γιατί μπορεί να μεσολαβήσει και προγχειρητική θεραπεία. Το βασικό μειονέκτημα που είδαμε εμείς στη χρήση είναι ότι πρέπει εκείνη την ώρα να αλλάζεις όλο το εργαλείο. Δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις μεταλλικά εργαλεία. Άρα πρέπει να είναι όλα πλαστικά, που καταλαβαίνετε ότι είναι αδύνατο να έχουν την ποιότητα των μεταλλικών εργαλείων. Εγώ θεωρώ αυτό το σημαντικότερο μειονέκτημα, και κατά δεύτερο λόγο το κόστος. Ο κύριος Φωτιάδης μας είπε για τον καρκίνο του μαστού στον άντρα, που ευτυχώς είναι μια σπάνια μορφή, όχι επειδή είμαστε άντρες, αλλά επειδή είναι πιο επιθετικός. Δεν νομίζω ότι σε αυτό έχω να προσθέσω ή να σχολιάσω κάτι ιδιαίτερο. Όσον αφορά για τον κύριο Μητρούσκα, χάρηκα πάρα πολύ που έκανα αυτό το διαχωρισμό μεταξύ των βλαβών, των καλοήθων και της αποκλήσης από την εξέλιξη. Εγώ είχα την τύχη να τα ξεκαθαρίσω αυτά στο μυαλό μου από την πολύ αρχή, γιατί έκανα αυτό το διαχωρισμό πολύ σαφώς. Το βιβλίο που μας πρότεινε και στη Γλασκόβη να διαβάζουμε για τη χειρουργία, να δώσουμε τις εξετάσεις των βασιλικών κολεγίων. Άρα πολύ σημαντικό αυτά τα πράγματα ξεκαθαρίσει από την αρχή στο μυαλό σου. Γιατί πράγματι καθόμαστε και συζητάμε για αυτές τις βλάβες, αν είναι προκαρκινικές, που δεν είναι καν καλοήθεις. Είναι φυσιολογικά, δηλαδή όταν η νοικιστική μαστοπάθεια ή αλλοιώσεις αδένωσης αφορούν το 50% και πλέον των γυναικών, πώς είναι δυνατόν να το θεωρούμε πάθηση? Άρα πολύ σωστός και ο διαχωρισμός. Όσον αφορά τώρα τη διαχείριση όλων αυτών των βλαβών που λέμε ακαθόριστου δυναμικού κακοήθειας, ακαθόριστης, ας πούμε, σημασίας, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, να μην κάνουμε over-treatment, από την άλλη φυσικά και να μην χάσουμε κάτι. Νομίζω ότι απλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί να χρησιμοποιούμε τα κατάλληλα εργαλεία. Δηλαδή, πράγματι, το να στείλουμε το υγρό από ένα έκρημα θηλής για κυταρολογική, κατ' εμέ είναι άσκοπο. Δηλαδή, δεν είναι καλό διαγνωστικό εργαλείο, δεν μας εξυπηρετεί σε κάτι και μπορεί να μας δίνει και μια ψευδή αίσθηση ανακούφισης ότι είναι όλα καλά. Έχει πολύ χαμηλή ευαισθησία. Εμείς ποτέ δεν στέλναμε, εγώ προσωπικά ποτέ δεν στέλνω αυτό το υγρό για κυταρολογική, όπως επίσης όταν έχουμε μια κιστική βλάβη ή μεικτή βλάβη. Δεν έχει κανένα νόημα να στέλνουμε για κυταρολογική το υγρό. Έχει πάρα πολύ χαμηλή ευαισθησία. Αντίθετα, είναι πάρα πολύ σημαντικό, αν αυτή η βλάβη έχει συμπαγές στοιχείο, να πάμε να κάνουμε μια βιοψία κόψης της βελόνης στο συμπαγές στοιχείο. Να στέλνουμε κυταρολογική το υγρό, η γνώμη μου είναι ότι έχει πάρα πολύ χαμηλή ευαισθησία σαν εξέταση, δεν μας προσφέρει τίποτα, κοστίζει και ίσως μας παραπλάνει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Μιλιαρά. Ελάχιστα πράγματα θα συμπληρώσω, γιατί ουσιαστικά ταυτιζόμαστε και με τους ομιλητές και με τον κύριο Μιλιαρά. Συμφωνώ και εγώ απόλυτα. Ο κύριος Καλές μας έκανε πραγματικά μια πολύ εμπεριστατωμένη παρουσίαση αυτής της πρόκλησης για τον χειρουργό. Στην καθημερινότητά μας ξέρουμε πάρα πολύ καλά πόσες Byras 4 βλάβες βλέπουμε.
εκεί που καλούμεθα να τα διαχειριστούμε, εκεί ακριβώς είναι και οι μεγάλες αποφάσεις, έτσι. Γιατί υπάρχει και τεράστια παρέκκληση στα ποσοστά κακοήθειας. Όντως και η τακτική που ακολουθούμε εμείς είναι η βιοψία. Πρωτίστως μια βιοψία που θα μας βοηθήσει στη διαγνωστική προσέγγιση. Τώρα από εκεί και πέρα βεβαίως η θεραπεία που θα ακολουθήσουμε εξατομικεύεται, θα αποφασίσουμε αν είναι συντηρητική, αν θα είναι χειρουργική. Όπως πολύ ωραία παρουσιάσατε, είπατε τις ενδείξεις χειρουργικής αντιμετώπισης, αυτά ακριβώς και εμείς κάνουμε, οπότε η ομιλία είναι πλήρης. Τώρα για τον καρκίνο του μαστού στον άνδρα που είπε ο κύριος Φωτιάδης, ευτυχώς που είναι σπάνια μορφή καρκίνου. Κάθε χρόνο έχουμε 2 με 3 περιστατικά, είναι αλήθεια, που ακούγονται συχνά, αλλά στην κατανομή όσων προσέρχονται στο ιατρείο μαστού είναι γύρω στο 1,5%. Όλοι οι καρκίνοι που χειρουργήσαμε μετά από τη μαστεκτομή βρέθηκαν να έχουν πολλούς διηθημένους λεμφαδένες δυστυχώς. Και μου έκανε εντύπωση, θυμάμαι προπέρσι που χειρούργησα έναν τέτοιο καρκίνο, είχε 2 μπλοκ μέσα, πάνω από 20 λεμφαδένες διηθημένους. Αυτός είναι και ο κανόνας. Βεβαίως η τακτική θεραπευτική είναι αυτή και υποβάλλονται μετά στις γνωστές συμπληρωματικές θεραπείες οι ασθενείς. Τώρα για τον κύριο Μητρούσια μας παρουσίασε ένα πολύ ενδιαφέρον αντικείμενο που πολλές φορές στις στρογγυλές τράπεζες δεν δίνεται σημασία στις καλοήθεις καταστάσεις, παθήσεις, όλες αυτές τις αποκλίσεις. Γιατί λίγο και πολλές φορές και η χειρουργία μας τούτου περνάμε λίγο ξόφαλτσα γιατί δεν έχει μεγάλη σημασία. Δεν έχουμε πολλά να κάνουμε, συνιστούμε την παρακολούθηση, σαφώς έτσι είναι. Αλλά ως μήνυμα πρέπει να πάρουμε ότι καλό είναι όλα να τα ερευνούμε. Από την απλή μαστίτιδα, τη γαλακτόρια, το ένα είναι αδένομα που όντως είναι μια απόκληση. Ας το ψάξουμε λίγο παραπάνω. Καθησυχάζουμε σαφώς τις ασθενείς. Νομίζω προαναφέραμε και για τα εναδενόματα την τακτική μας. Είναι η παρακολούθηση. Τα συναντούμε ιδιαιτέρως ευμεγέθη σε νέες ηλικίες ευνόητοι λόγοι. Μέχρι και 5 και 6 εκατοστά εναδενόματα. Εκείνα φυσικά τα χειρουργούμε και για λόγους αισθητικής ή και ψυχολογίας και της γυναίκας ακόμα. Από εκεί και πέρα, όντως, η τακτική είναι η παρακολούθηση, ειδικά μετά από 2 χρόνια, άμα είναι αμετάβλητα σε μέγεθος, όντως παραμένουν και φόρος ζωής σε πολλές γυναίκες. Ευχαριστώ γενικά για την παρουσία σας. Νομίζω ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα τα αντικείμενα που ακούστηκαν. Επικαιροποιήσαμε τις γνώσεις που έχουμε για τη θεραπευτική τακτική των παθήσεων του μαστού και εύχομαι να το επαναλάβουμε και στο μέλλον. Ευχαριστώ για την παρουσία σας και καλό απόγευμα. Καλή συνέχεια.